Φίλε, πάλι 1 κιλό πάνω. Τι το ήθελα και έβγαινα χθες το βράδυ. Για να μην απογοητεύεσαι κάθε φορά που συμβαίνει αυτό, λοιπόν, άκου τι ισχύει. Για να πάρεις ένα πραγματικό κιλό μέσα σε μία εβδομάδα, χρειάζεται να πάρεις 7.500 θερμίδες παραπάνω από όσες χρειάζεσαι για να μείνεις στα ίδια. Οπότε, αν υποθέσουμε ότι εσύ χρειάζεται να προσλαμβάνεις 2.000 θερμίδες καθημερινά για να μείνεις στα ίδια κιλά, αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται να τρως κάθε μέρα τουλάχιστον 3.000 θερμίδες για να πάρεις στο τέλος της εβδομάδας ένα πραγματικό κιλό. Έτσι, αν ζυγιστείς σήμερα και σε δείξει 1-2 κιλά περισσότερο από χθες, μην αγχώνεσαι. Δεν είναι πραγματικό βάρος. Είτε έφαγες κάτι την προηγούμενη μέρα που σου προκάλεσε τυμπανισμό ή κατακράτηση, είτε ήπιες αρκετό αλκοόλ, είτε δεν κοιμήθηκες καλά, είτε έχει να κάνει με τον κύκλο σου αν είσαι γυναίκα. Είμαι η Λαμπρινή Μόσχου και έχω προπονήσει πάνω από 1.500 άτομα τα τελευταία 19 χρόνια να διορθώσουν τις σχέσεις τους με την τροφή. Και είμαι εδώ να βοηθήσω και σένα να βελτιώσεις το βάρος σου χωρίς να πεθάνεις από την πείνα.